καλώς ορίσατε στη σημερινή χριστουγεννιάτικη εκδήλωσή μας. Ευχαριστώ όλους σας που ήρθατε να παρακολουθήσετε, ιδιαίτερα τον δημοτικό μας σύμβουλο κύριο Νίκο Βρατσιώτη, τον εκλεγμένο και ελπίζουμε και αντιδήμαρχο, το τοπικό σύμβουλό μας εδώ, τον κύριο Κωνσταντίνο Ρίζο και όλους εσάς. Θα παρακολουθήσουμε την μεικτή χοροδία της βιβλιοθήκης μας, με τον δάσκαλό μας εδώ, τον κύριο Κουδουζή, να μας πούνε ύμνους και κάλατα της πατρίδος μας. Επίσης, θα έχουμε μετά το τμήμα του πιάνου της βιβλιοθήκης μας, να παίξουν τα παιδάκια που φέτος μάθανε εδώ πιάνο, κομμάτια και χριστουγεννιάτικα και κάποια δικά τους κομμάτια, και τον κύριο Δημήτρη Θεοδόρου, που θα μας πει για ένα χριστουγεννιάτικο δίδυμα, να μας μεταφέρει λιγάκι έτσι τη σημασία των Χριστουγέννων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξεκινάμε. Καλησπέρα, χρόνια πολλά και από εμάς στην Χοροδία. Ξεκινάμε όπως πάντα με ύμνους, γιατί οι ύμνοι είναι αυτοί που σηματοδοτούν τη γιορτή. Ο πρώτος ύμνος είναι το γνωστό σε όλοι μας, η γέννηση του Χριστού Θεός ημών, το Απολυτίκιο. Και το δεύτερο είναι το κοντάκιο, η Παρθένος σήμερα. Αν ακούτε κοντάκιο, τι λέγεται, τι σημαίνει κοντάκιο? Παλιά, στο Βυζάντιο, υπάρχουν δύο εκδοχές για το τι σημαίνει κοντάκι. Το ένα είναι επειδή σε μικρό χρόνο γράφεται ιστορία είτε του γεγονότος είτε της εορτής ενός Αγίου, και η δεύτερη επικρατέστερη είναι επειδή υπήρχε ένα σαν περγαμηνί μικρό δέρμα που εκεί γράφανε και το πηλίγανε και λεγόταν κοντός αυτό. Και από εκεί βγήκε το κοντάκι. Κοντάκι, να ξέρετε, είναι και το τι υπερμάχο. Όλα αυτά είναι ποιητές κοντακίων μεγάλοι. Δεν ακούω. Λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα με το Απολυτίκιο, που μέσα σε ένα σημείο λέει «σε προσκυνήν των ήλιων της δικαιοσύνης». Πριν τη Χριστού γέννηση, λάτρευαν το Θεό ήλιο. Οι Αιγύπτιοι τον Ρα, οι άλλοι τον Μήθρα και όλοι οι λαοί λάτρευαν τον ήλιο, και ο ζωοδότης ήλιος ήταν αυτός που έδινε ζωή στον κόσμο. Όμως εμείς μιλάμε για τον Χριστό που ενανθρωπίστηκε στη γη, και έτσι έχουμε τον ήλιο της δικαιοσύνης. Γι' αυτό αναφέρεται μέσα ήλιος της δικαιοσύνης. Ξεκινάμε λοιπόν. Εξή
την καταβασία Χριστός γεννάται δοξάσατε. Οι καταβασίες είναι μικρά αιμνογραφικά κείμενα, τα οποία πάντα ψάλλονται με το χτύπημα της δεύτερης καμπάνας. Μόλις ακούτε δεύτερη καμπάνα, τότε να ξέρετε ότι στην Εκκλησία λέγονται οι καταβασίες. Κάθε λειτουργία έχει καταβασίες. Κάθε όρθρο, συγγνώμη. Και αναφέρεται στη γέννηση. Λέει δε φταίει πιστή που εγεννήθη ο Χριστός. Ακολουθήσομεν λοιπόν εν θα οδεύει ο αστήρ. Ας ακολουθήσουμε κι εμείς νοητά εκεί που οδεύει το άστρο. Μετά των μάγων Ανατολής των βασιλέων, μαζί με τους μάγους τους Ανατολής βασιλείς. Άγγελοι ύμνους να καταπαύστος εκεί, ποιμένες αγραυλούς συνοδήν επάξιον. Σε αυτό το σημείο λέει όλοι δόξαζαν τον Χριστό με τον τρόπο τους. Οι ποιμένες αγραυλούσιν, έπαιζαν στους αγρούς, τους αυλούς τους, οδές άξιες για αυτό που γεννήθηκε. Και τι έλεγαν όλοι αυτοί? Όλοι αυτοί έλεγαν δόξαν υψής της λέγοντες, το σήμερον εν σπηλαίο τεχθέντη, εκ της Παρθένου και Θεοτόκου εν Βιθλεέμ της Ιουδαίας. Πάμε λοιπόν. Αυτό είναι μια παραφιάδα ήχου, δεν ανήκει κατεξοχήν στο οκτάικο, είναι τέταρτος με πλάγιο του Δευτέρου. Είναι παλατινό μέλος, γιατί άρεσε πολύ στους αυτοκράτορες να ακούνε σε αυτό το μέλος, σε αυτό συγγνώμη, τον ήχο, τον παραφιάδα του ήχου τέλος πάντων, ύμνους, κοσμικούς, αλλά και θρησκευτικούς. Και γι' αυτό καλούσαν τους ανάκτορα τους ψάλτες να τους ψάλουν σε αυτό τον ήχο. Και γι' αυτό ονομάστηκε παλατινό μέλος. Δεν είναι τυχαίο ότι επειδή έψαλα στους βασιλείς, γι' αυτό και στις δεσποτικές και θεομητορικές εορτές συνήθως τα καθίσματα είναι σε αυτόν τον ήχο. Όλα έχουν συμβολισμό. Γιατί τα έχεις χάσει με αυτό που σου συμβαίνει, που γεννάς και απαντάει η Παναγία και λέει ότι άχρονον ιών χρόνο εγέννησα φυσί. Ότι γέννησα τον άχρονο σε τακτό χρονικό διάστημα όπως γεννάνε όλες οι γυναίκες.
άνανδρο σημείο. Είναι χωρίς άντρα. Και πώς τέξω ιόν και πώς θα γεννήσω παιδί. Άσπορο γονί τι σε όρακε, ποιος είδε ποτέ χωρίς να σπείρεις να θερήσεις. Και απαντάει ο άγγελος και της λέει ότι όπου Θεός δεν βούλεται, νικάται φύσεως τάξης ως γέγραμμα. Δηλαδή όπου είναι τεράστια βούληση του Θεού, που εμείς οι άνθρωποι το κατανοήσουμε. Νικάται η τάξη της φύσης. Ποια είναι η τάξη της φύσης? Να συνέλθει το αρσενικό με το θηλυκό για να δίνει καινούργια ζωή. Εκεί καταστρατηγήθηκε η τάξη της φύσης. Και λέει Χριστός ετέχθη της Παρθένων και τη της Ιουδαίας. Και αυτό είναι μια τεράστια απάντηση σε μερικούς βλάσφημους που μιλάνε για τον Αρχάγγελο και την Παρθένο, που δεν θέλω να αναφερθώ βέβαια σε άλλη. Σε μια φωτογραφία, σε μια εικονογραφία που την έκανε κάποιος ενετός κάποτε να δείξει την Παρθενία της Παναγίας, την αγνότητα της. Όπου Θεός δεν βούλεται λοιπόν, νικάται φύσεως τάξης ως γέγραπτε. Γέγραπτε πώς γέγραπτε? Οι προφήτες το είχαν προφητεύσει. Τελειώσαμε με τους ύμνους και τώρα έχουμε την Άγια Νύχτα. Περάστε. Ναι. Ας προσέλθει ο Μότσαρτ. Θα σας φέρουμε τώρα στα παιδικά χρόνια το Άγια Νύχτα, τι ωραία γλαφυρά που το λέγανε, παιδάκια. Έλα Δημητράκη να τραγουδήσεις μαζί μας το Άγια Νύχτα. Η κυρία Σόνη Γεωργακοπούλου είναι η δασκάλα του πιάνου μας.
δικά μας και τα παραδοσιακά μας. Λοιπόν, όλα, κάντε κάτι όλα καλά λοιπόν με τα Ρούντολφ, το Ελαφάκι και ο Βασίλης που έρχεται από τη Λαπωνία και ξέρω εγώ ποιος άλλος έρχεται από τη Μασαπουσέτη, αλλά οι γιορτές είναι ορθόδοξες. Δεν μπορούν όσο και να τις αλλοιώσουμε. Γι' αυτό η αγωνία η δικιά μας εδώ είναι τι γίνεται με τα πιτσιρίκια. Δηλαδή σε 15-20 χρόνια δεν ξέρω αν θα λένε παραδοσιακά καλά. Ευτυχώς υπάρχουν οι σύλλογοι, ευτυχώς υπάρχουν εμείς, ευτυχώς υπάρχουν πολλοί που αγωνίζονται. Αλλά βλέπετε τι προβάλλουν. Ξένα πράγματα, ξένα προς εμάς. Εμείς γι' αυτό είμαστε εδώ. Για να δείξουμε ποια είναι η πραγματικότητα. Πιο ζεστή γιορτή από τα Χριστούγεννα υπάρχει. Μπορεί να ζεσταθεί αυτή η γιορτή με φαντασμαγορικά πράγματα και με αϊβασίλειδες τα Χριστούγεννα και με στρακαστρούκες και με φωτοβολίδες και αυτά, είναι δυνατόν. Το φαναράκι, το κεράκι, τα κουλούρια να μοσκοβολήσουν στο σπίτι. Αυτά που κάνανε οι γιαγιάδες μας. Αυτά ήταν Χριστούγεννα. Εγώ έτσι τα μύριζα και έτσι πολεμάω να τα μυρίσω και τώρα. Γιατί σας μιλάω, να τα μυρίσω και τώρα. Γιατί ξέρω τι ήταν αυτό που έζησα μικρός. Εντάξει, θα μείνουμε. Ναι, αλλά μερικά πράγματα δεν πρέπει να αλλοιώνονται με την παράδοση των χρόνων, πρέπει να μένουν ίδια. Πάμε λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με κάλατα Πελοποννήσου, που αυτά τα έλεγαν και εδώ στην περιοχή μας, Στερεάς Ελλάδος και Πελοποννήσου. Αυτά που λέμε τώρα το Καλλινές Περάρχοντες είναι της Μύρνης. Όταν ήρθαν οι Μικρασιάτες, έπιασαν τα ραδιόφωνα, πιάσαν από εδώ από εκεί, ξέρω εγώ τι και κυριάρχησαν αυτά. Το Καλλινές Περάρχοντες όμως θα ήταν κάλαντα Μύρνης, το Καλλινές Περάρχοντες. Αυτά είναι τα δικά μας που λέγανε εδώ. Τώρα σας το λέω δικά μας, εγώ είμαι Μικρασιάτης βέβαια, αλλά τέλος πάντων, αυτά λέγανε εδώ, πριν από 100 χρόνια. Πάμε. Χριστούγεννα, Πρωτούγεννα, πρώτη γιορτή του χρόνου, για βγατεύετε, μάθετε, πως ο Χριστός γεννιέται. Γεννιέται κι αναστρέφεται στο μέλι και στο γάλα, το μέλι τρώνε οι άρχοντες, το γάλα οι αφεντάδες, και το μέλι σοβότανο, το λούζονται οι κυράδες. Κυρά Καμαροτράχυλη, κυρά Γαϊτανοφρίδα, κυρά μου όταν στολίζεσαι να πας στην εκκλησιά σου, κάνεις τον ίδιο πρόσωπο και το φεγγάρι αγάρι και τον καθαριό γερίνο τον κάνεις δαχτυλίδι. Εμείς εδώ δεν ήρθαμε να φάμε και να πιούμε, μόνο σας αγαπούσαμε κι ήρθαμε να σας δούμε. Δώστε μας και τον κόκορα, δώστε μας και την κότα, δώστε μας και 5 ξαυγά να πάμε σ' άλλη πόρτα. Εγώ που τραγουδήσαμε πέτρα να μη ραΐσει, κι ο νοικοκύρης του σπίτιου πολλούς χρόνους να ζήσει. Χρόνια πολλά! Ευχαριστούμε. Εμείς εδώ δεν ήρθαμε να φάμε και να πιούμε, μόνο σας αγαπούσαμε και ήρθαμε να σας δούμε εδώ. Με ματιχοροδία σημαίνει το αντίθετο. Γιατί από τον καιρό που ήρθαμε εδώ πέρα, ήρθαμε για να φάμε και να πιούμε και ευχαριστούμε πολύ. Και δεν ήρθαμε να σας δούμε, αλλά μας περιέβαλε η Αδαμαντία και η βιβλιοθήκη του Ιερονύμου με πολύ αγάπη και ευχαριστούμε. Και εμείς προσπαθούμε να δείξουμε τον καλό μας σε αυτό και να αναβαθμιστούμε, γιατί έτσι πρέπει να γίνεται. Και να που τα κάλαντα λένε αλήθεια λοιπόν, μεταφραζομένοι κτλ. Αυτά τα κάλαντα λοιπόν έχουν λαογραφικό χαρακτήρα. Λένε για τον κόκορα, την κότα, σε άλλα στη Μακεδονία λένε προξενιά, τι ωραίο κορίτσι που έχεις φέρει το να το δούμε, για να έχεις γιο στα γράμματα και τα λοιπά και τα λοιπά. Ό,τι κάλαντα είναι από το Αιγαίο και προς τη Μικρά Ασία και τη Θράκη, επειδή έχουν θεολογικό χαρακτήρα. Γιατί ήταν εκεί πιο μορφωμένος ο κόσμος, πιο κοντά στην Εκκλησία. Άλλωστε οι πατέρες της Εκκλησίας Μικρασιάτες, είναι όλοι από τη Σιλιβρία, από την Θράκη μέχρι κάτω. Και εκεί έχουν άλλο χαρακτήρα τα κάλαντα. Θα ακούσετε,
που μιλάνε μόνο για θεολογικό χαρακτήρα. Ενώ στην Κρήτη πάλι, παρόλο που μιλάνε και εκεί έχουν και εκεί περισσότερο λογογραφικό χαρακτήρα. Πώς δεν σημαίνει τίποτα αυτό, έτσι απλά. Όπου ήταν πιο μορφωμένος ο κόσμος είχε άλλο χαρακτήρα. Πάμε. Τώρα θα ακούσετε λοιπόν κάλαντα από το Αιγαίο. Λέει Σάμου και Φράξε, λέει του Αιγαίου κάλαντα. Ναι, του Αιγαίου. Με κάτω στα Ιεροσόλυμα, στη Βήθλεεμ την πόλη, εκεί δέντρι δεν ήτανε, δέντρι ξεφανερώθη, το δέντρο ήταν ο Χριστός, τα κλόνια οι Αποστόλοι και τα γαρούφαλάκια του, ήσαν οι προφητάδες, κι ανάμεσα στους κλόνους τους, αγγέλοι κι αρχαγγέλοι κι ο Μιχαήλ αρχάγγελος, ξεφτέρωτα και λέει, Χριστέ για δώσ' μου τα κλειδιά και τα χρυσά κλειδάκια να ανοίξω τον παράδεισο, να μπω σε περιβόλη, να φάω μήλο δροσερό, να πιω νερό δροσάτο, να πέσω να αποκοιμηθώ, στη λεμονιά από κάτω, και στα σκαλόνι χτίζομαι, πέσετε κοιμηθείτε, όλοι τον ύπνο πάρετε, και ευθύς ως σηκωθείτε, στην εκκλησία τρέξετε, όλοι με προθυμία και του Θεού να ακούσετε τη Θεία Λειτουργία. Και σε πολλά. Λοιπόν, εδώ. Καταρχήν η παρουσία του μόνο σας ανεβάζει ψυχολογικά. Λοιπόν, ακούτε, εδώ ακούσατε. Έρχονται τα παιδάκια στο σχολείο. Από το δημοτικό. Εγώ κάνω μάθημα στο γυμνάσιο. Λέει, μας είπε ο κύριε, μας είπε ο δάσκαλος ότι το δέντρο το έφερε όθωνας. Τι έκανε ο όθωνας? Πέρα το δάσκαλο του χάμε. Ποιος? Δεν θα λέτε πράγματα στα παιδιά άμα δεν ξέρετε. Ποιος όθωνας έφερε τώρα? Τότε, το έστησε κάπου το όθωνα. Το έστησε. Εκεί πέρα είναι δικό μας. Κάποιοι δεν λένε τα κάλαντα αυτά. Αυτά τα κάλαντα είναι πανάρχη. Λένε. Το δέντρο ήταν ο Χριστός, τα κλόνια οι Αποστόλοι. Στην εκκλησία θα δείτε τη ράβδο του Ιεσέ, ο Ιεσέ κάθεται στα πόδια ενός βάτου και από εκεί πέρα είναι η βάτος που φύεται, μεγαλώνει και στα κλονάρια της κάθονται πάνω Απόστολοι. Αυτά ακριβώς που έβλεπαν ή που άκουγαν οι παππούδες μας, τα αποτύπωσαν στα κάλαντα. Και λέει το δέντρο ήταν ο Χριστός, τα κλόνια οι Αποστόλοι και τα περικλονάρια του Αγγέλη και Αρχαγγέλης. Και απάνω στη Μακεδονία λέει ο ψά Χριστός γεννήθηκε και ο κόσμος δεν το νιώθει, αλλά το δέντρο ήταν ο Χριστός, λέει και εκεί τα κλόνια οι Αποστόλοι και τα περικλονάρια του Αγγέλη και Αρχαγγέλη κτλ. Και την Κυριακή που θα πάτε στην εκκλησία που είναι παραμονή, αλλά είναι και της Χριστού γεννήσεως, θα ακούσετε τον ιερέα να λέει Αβραάμ γέννησε τον Ισαάκ, Ισαάκ γέννησε τον Ιακώβ, το γενεαλογικό δέντρο του Χριστού. Στην εκκλησία το δέντρο, ξέρετε ποιο είναι? Ο πολυέλαιος. Ο πολυέλαιος συμφωνεί στο δέντρο της ζωής. Γι' αυτό είναι έτσι. Μετά θα ήταν έτσι. Και εκτός αυτού είναι πανάρχαιο ελληνικό έθιμο. Οι αρχαίοι Έλληνες τόλιζαν κλονάρια στα σπίτια τους τις μέρες αυτές που γιόρταζαν και αυτοί τον ανήκει το ήλιο πριν έρθει ο χριστιανισμός. Και μετά βάζανε αϊθαλή δέντρα μέσα και μετά συνεχίστηκε το έθιμο αυτό στον χριστιανισμό, αλλά άλλαξε σημασία. Τώρα το δέντρο ήταν ο Χριστός. Και παντού αναφέρεται, σε όλα τα κάλαντα, το δέντρο ήταν ο Χριστός. Ποιος όφερε αυτό? Απλά όλα τα έθιμα τα δικά μας δεν το ξέρουμε. Τα πήραν οι ξένοι και μας τα ξανά στείλαν πίσω. Ο Μέγας Βασίλειος ήταν Βυζαντινός πολίτης που ζούσε στην Καπαδοκία
είχε ελληνικότατη παιδεία, σπούδασε θεολογία στην Αλεξάνδρεια, φιλοσοφική στην Αθήνα, ήταν συμφοιτητής του Γρηγορίου και του Ιουλιανού του Παραβάτη, ήταν η κορυφαία, μαζί με τον Χρυσόστομο και τον Γρηγόριο, πέτρα, από τις κορυφαίες πέτρες της Ορθοδοξίας, που στυλώθηκε όλη η Ορθοδοξία. Από πού έρχεται? Λένε τα κάλατα. Από τη μάνα με έρχομαι και στο σχολείο μου πάω, θα τα ακούσετε αργότερα. Όλα αυτά είναι δικά μας, παιδιά. Μας τα πήρανε και μας τα ξαναστήλανε πίσω από τα ελληνικότατα. Όταν εμείς είχαμε πολιτισμό, αυτοί είχαν μεσαίωνα. Πώς είναι δυνατόν να μας στείλανε τώρα από αυτή? Τι μόνο παίρνουν από την Ελλάδα. Ξέρετε αυτό. Μόνο παίρνουν από εδώ. Πάμε. Τώρα, Ανατολική Ρωμιλία. Η Ανατολική Ρωμιλία είναι στην Ανατολική Βουλγαρία σήμερα. Τότε ήταν μέρος της Τράκης. Λεγόταν Ρωμιλία. Τεράστιος πολιτισμός. Χριστός γεννάται, λέει 40 μέρες, 40 νύχτες και η Παναγιά μας κυλοπονούσε. Εννοεί τη 40η των 40 ημερών. Και άλλα κάλατα λέει 40 μέρες έχουμε εδώ που καρτερούμε, λένε στον Εύρο. Και από 40 και μετά θέλω να τραγουδήσω. Περιμέναν ο κόσμος. Δεν είχαν τότε κόσμο αυτά που έχουμε εμείς σήμερα. Καρτερούσαν τις γιορτές και τις ζούσαν τις γιορτές πραγματικά. Γι' αυτό και έγραψαν όλα αυτά τα φάρμακα. Γιατί τα κάλατα ανήκουν στα δημοτικά τραγούδια. Και είναι νήματα του λαού. Πάμε. Ξέρετε όλοι τι είναι. Εδώ τους περισσότερους από εμάς μας έχουν φασιώσει. Όσοι γεννηθήκαμε πριν από το 70. Δύο-τρεις είμαστε εδώ πριν το 70. Εγώ, το αγόρι και ο Βαγγέλης. Άλλα κορίτσα είναι μικρά. Λοιπόν, έτσι διαβότο. Λοιπόν, τα σπάργανα λοιπόν είναι ένα έθιμο που κάνουν στην Ήπειρο. Έχουν τη φωτιά και απάνω βάζουν τη γάστρα και απάνω ρίχνουν το κουρκούτι και γίνεται ένα φύλλο. Αυτά είναι τα σπάργανα. Δείχνουν ότι σπαργανώνουν τον Χριστό. Και λέει, ελάτε εδώ να φτιάξουν τα σπάργανα και τον Χριστό να αλλάξουν. Είναι αυτό που λέει η παραμονή των Χριστουγέννων
που λέει Ράκη Σπαργανούτε, το ακούσανε μέσα την ώρα που βγάζει ο ιερέας την εικόνα της γεννήσεως, όπως βγάζει τον Σταυρωμένο τη Μεγάλη Παρασκευή, την παραμονή έτσι γίνεται στον Αλυσπερινό, στις βασιλικές ώρες, συγγνώμη, και διαβάζουμε και λέμε Ράκη Σπαργανούτε, αυτός που ο περιβάλλον των ουρανών είναι νεφέλες, αυτός που έφτιαξε όλο τον ουρανό που τους περιέβαλε με νεφέλες, εδώ σπαργανούται με ράκι καθάπερ βρωτός, όπως όλοι εμείς οι άνθρωποι οι βρωτοί. Αυτό λοιπόν το έθιμο το ακούσαμε στην εκκλησία, το κάνανε έθιμο στα Γιάννενα λοιπόν, και σε όλη την Ήπειρο αυτά τα κάλατα. Πάμε. Ελάτε εδώ γειτονίσες και εσείς γειτονοπούλες μου, τα σπαργάνα να φτιάξουμε και το Χριστό να αλλάξουμε. Τα σπαργάνα για το Χριστό, ελάτε όλες σας εδώ. Να πάμε να γυρίσουμε, τα δώρα να σκορπίσουμε. Να πάμε στο ψηλό βουνό, να δούμε τα Ευαγγελία. Τα σπαργάνα για το Χριστό, ελάτε όλες σας εδώ. Να δούμε και την Παναγιά, όπου μας στέλνει τη χαρά. Με του Χριστού τη δύναμη, τη χαρή του παιδιού της. Τα σπαργάνα για το Χριστό, ελάτε όλες σας εδώ. Κοιμάται στα τριανταφύλλα, γεννιέται μες στα λουλούδα, γεννιέται μες στα λουλούδα, κοιμάται στα τριανταφύλλα. Τα σπαργάνα για το Χριστό, ελάτε όλες σας εδώ. Τα σπαργάνα να φτιάξουμε και το Χριστό να αλλάξουμε. Με κάλατα δωδεκανήσου. Αυτό δεν το έχετε ξανακούσει. Το έχουμε ξαναπεί βέβαια παλιά. Οι παλιές εδώ, οι παλιές μας καινούργιες. Δεν το έχετε ξαναπεί. Είναι πολύ ωραίο, είναι βαλσάκι. Επειδή τα δωδεκάνησα ήταν υπό την κυριαρχία των Ιταλών μέχρι το 1945, επηρέασαν τα κάλατα αυτά. Βέβαια έχουν και παραδοσιακά άλλα κάλατα, δεν το συζητάμε, αλλά θα πούμε αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτή είναι η μέρα όπου ήρθε ο Λυτρωτής από Μαριάν μητέρα η Παρθένου γεννηθής. Άναρχος αρχήν λαμβάνει και σαρκούται ο Θεός. Ο αγέννητος γεννάται εις τη φάτνη ταπεινός. Αυτή είναι η μέρα όπου ήρθε ο Λυτρωτής από Μαρία μητέρα εκ Παρθένου γεννηθής. Άναρχος αρχή λαμβάνει και σαρκούται ο Θεός. Ο αγέννητος γεννάται εις την φάτνη ταπεινός. Οι τρεις μάγοι ξεκινάνε, τ' άστρο έχουν βοηθό. Τη σπηλιά ψαχνούν να βρούνε με τον Άγιο Θεό. Λίβανο, Χρυσό και Σμύρνα να του πάνε επιθυμούν. Τη μικρή γλυκιά μορφή του σκύβουν και την προσκυνούν. Όσοι έχετε στα ξένα να δεχθείτε με καλό, ευτυχία να σας δίνει το Θεό παρακαλώ. Και τώρα θα ακούσετε τέρμα του Χριστουγέννων, έχει πάρα πολλά. Τι να λέμε τώρα, πόσα να πούμε. Και για τα παιδάκια περίπου. Θα πούμε τώρα πρωτοχρονιάς. Όχι. Δεν το έχουμε κανένα. Πρωτοχρονιά, το χείο είναι πρωτοχρονιά.
Ξέρω τι είναι. Το Χίου είναι πρωτοχρονιάς. Και αυτοί αποτυπώνουν πάλι καραβοκύριδες. Να τους βοηθήσει ο Αϊνικόνας και δόξα και ο Θεός. Λοιπόν. Ναι. Καλησπερίζω φέρνοντας αέρα μυρωμένο. Καλησπερίζω φέρνοντας αέρα μυρωμένο. Απ' τα βρισμένα κύματα χίλιο τραγουδισμένο. Απ' τα βρισμένα κύματα χίλιο τραγουδισμένο. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε πέτρα να μοιραήσει. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε πέτρα να μοιραήσει. Κι ο νοικοκυρής του σπιτιού χρόνια πολλά να ζήσει. Κι ο νοικοκύρης του σπιτιού χρόνια πολλά να ζήσει. Άγιε μου Βασιλάκι μου και Άγιε μου Νικόλα. Άγιε μου Βασιλάκι μου και Άγιε μου Νικόλα. Προστάτευε τους ναυτικούς στην ώρα του κυκλώνα. Προστάτευε τους ναυτικούς στην ώρα του κυκλώνα. Χρόνια πολλά να είστε καλά και εσείς και οι δικοί σας. Χρόνια πολλά να είστε καλά και εσείς και οι δικοί σας. Να έρθουνε τα ξενάκια σας κι όλοι οι ναυτικοί σας. Να έρθουνε τα ξενάκια σας κι όλοι οι ναυτικοί σας. Σε όλους σας ευχόμαστε αγάπη, ειρήνη, υγεία. Σε όλους σας ευχόμαστε αγάπη, ειρήνη, υγεία. Καλή καρδιά, χαμογέλο και θεία ευλογία. Καλή καρδιά, χαμόγελο και θεία ευλογία. Αρχιμηνιά κι αρχιχρόνια, ψήλη μου δέντρο λιβάνια, κι αρχή του Γεναρίου, του μεγάλου βασιλείου. Βασίλη πόθεν έρχεσαι και πόθεν κατεβαίνεις και βάστας ώρα και ρένεις. Κάτσε να φας, κάτσε να πιείς, κάτσε τον πόνο σου να πεις. Κάτσε να τραγουδήσεις και να μας καλοκαρδίσεις. Και έβγα να μας κεράσεις, που να ζεις και να γεράσεις. Φτάσαμε στο επίμαχο σημείο. Το Άι Βασίλη. Βασίλη του λέει πόθεν έρχεσαι και πόθεν κατεβαίνεις. Από τη μάνα με έρχομαι, λέει, και στο σχολείο μου πάω. Και σαν ξέρεις γράμματα, πες μας την αλφαβήτα. Γιατί το ρωτάνε την αλφαβήτα? Μπορούσα να το ρωτήσω οτιδήποτε. Τον ρωτάει, πες μας την αλφαβήτα, γιατί ο λαός μας θέλει να δείξει εδώ ότι οι πατέρες της Εκκλησίας και οι τρεις ιεράρχες είναι, γι' αυτό τους είναι οι συνεχιστές της ελληνικής γραμματείας σε συνεργασία με τον χριστιανισμό. Η μεγαλύτερη συνάντηση, είπαμε, είναι όταν ο χριστιανισμός συνάντησε τον ελληνισμό. Εκεί έγινε ο ελληνοορθόδοξος πολιτισμός. Ένα κράμα απαράμιλο και αιώνιο. Εκεί λοιπόν είναι οι συνεχιστές
της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. Αυτοί θεμελίωσαν τα γράμματα πάλι και πήραν ανάπτυξη μεγάλη. Γι' αυτό το ρωτάει και του λέει παραπέρα θα δείτε, Βασίλη του λέει, πες μας την αλφαβήτα, και στο ραβδί του λέει ακούμπησε να πει την αλφαβήτα, σε άλλα κάλατα λένε. Και το ξερό ευλάστησε και έβγαλε χρονάρια. Θέλει να δείξει ότι το ξερό ευλάστησε όπως ευλάστησε η παιδεία, γι' αυτό και οι τρεις ιεράρχες είναι προστάτες των γραμμάτων. Ο λαός μας είναι πάνσοφος. Οι παππούδες μας ήταν αγράμματοι, ήταν πολύ πιο σοφοί από τους γραμματισμένους. Ακούτε λοιπόν τα επόμενα κάλατα και θα καταλάβετε τις ροές. Καλησπέρα σου αφέντη μου, καλές βραδιές κοιμάσαι. Καλό σου ξημερώματα, σαν κάθεσαι και φλάσαι. Εμείς στην πόρτα ήρθαμε με το δικό σου θάρρος. Χέρι καλός αφέντη μου, να μην τους πάρει βάρος. Κι αν είναι θέλημα Θεού, τα καλαντά να πούμε. Και μόλι μας τη συντροφιά, να σας καλησπερούμε. Αρχή μηνιά κι αρχή χρονιά, 1η Ιανουαρίου, που μπαίνει ο μήνας του Χριστού, Αγίου Βασιλείου. Αρχή που πρώτο πάτησε ο Κύριος στον κόσμο, το πρώτο βάσι που κάμε, χρυσό δέντρι βγήκε. Μέσα είναι τα φύλλα του, γράμματα τα κλονιά του. Πάπαδες τα αναγνώσασι, διακή τα συλλαβούσι. Ένα διακάτσι έρχεται από την Καισαρία και βαστάγε στα χέρια του λαμπάδες και κερία. Κακή πόθεν έρχεσαι και πόθεν κατεβαίνεις. Από τη μάνα μ' έρχομαι και στο σχολείο μου πάω. Πες αν ξέρεις γράμματα, πες μας την αλφαβήτα. Και στο ραβδί του ακούφισε να πει την αλφαβήτα. Και το ξερό ευλάστησε, χλώρα βλαστάρια βγάνει. Κι απάνω στα κλονάρια τους παιδίχες και λαϊδούσαν. Και κάτω στις κουτσούδες τους κρύο νερό ευγήκε. Και κατεβαίνει πέρδικα, σκύβει νερό και πίνει. Αφέντη μου να χαίρεσαι, αφέντη μου να ζήσεις. Στον Άγιο Τάφο του Χριστού να πας να προσκυνήσεις. Μα είναι καλιότερο να μην αργοπορούμε. Ανοίξετε την πόρτα σας, του χρόνου να σας πούμε. Και τελειώνουμε με ένα θεοφανείο, γιατί όλα τα θεοφάνια τα βγαίνουμε όλο παραπονεμένα. Κάνουμε γιορτές για τα Χριστούγεννα και είναι καλύτερη γιορτή, δεν λέμε τίποτα. Αλλά πριν όμως τελειώσουμε, να προσέξετε δύο πράγματα που λέστε. Να τα πείτε στα παιδιά σας. Ο Μέγας Βασίλειος πέθανε 49 ετών. Ψηλός, μελαχρινός, με μαύρη γενιάδα με το δοκάτω. Έχετε δει κανένα οι βασίλεις στην εκκλησία να εικονίζονται με σκουφιά, με λαφάκια και τέτοια? Άμα ήταν αυτό το εικονίζαμε και μέσα στην εκκλησία. Να λέτε στα παιδιά την αλήθεια. Γιατί αυτή ο λόγος είναι σπόρος. Άμα πέσει ο σπόρος, θα βλαστεί στις επόμενες γενιές. Αλίμονο εκεί που δεν θα πέσει καθόλου σπόρος. Αλίμονο. Τι που θα πέσει μεταλλαγμένο. Θα έχετε δει τα μεταλλαγμένα και τα καταλαβαίνετε. Δεν μυρίζει τίποτα. Γι' αυτό προσέχετε. Όταν πέθανε, τον κλάψαν και οι πέτρες. Την επόμενη χρονιά κάνανε ό,τι έκανε εκείνος στο μνημόσυνό του. Τι κάνανε? Τον θυμηθήκανε και έδαιναν δώρα στους φτωχούς και ευχές στους πλουσίους. Μετά από αυτό που άρχισε να διαιωνίζεται και να συμβαίνει κάθε χρόνο. Οι Βυζαντινοί το έκαναν και οι Καπαδόνιες. Στη συνέχεια όμως, ακούτε είναι πολύ σημαντικά, κάντε λίγο ησυχία. Στη συνέχεια, οι 50 ετών μετά που δεν τον θυμόταν πως ήταν το Μέγα Βασίλειο, συνέχισαν να κάνουν βέβαια αυτό το έθιμο, αλλά πώς τον έκαναν? Οι Βυζαντινοί τον έκαναν με τη σημερινή του μορφή. Τον έκαναν λοιπόν ευτραφή
επειδή είχε πλούτο γνώσεων και χαρισμάτων, τον έκαναν με άσπρα γένια γιατί ήταν πάνσοφος, τον επιστήμονας. Και τον έκαναν και με κόκκινα ρούχα, επειδή οι άρχοντες τότε φόραγαν πορφύρα στο Βυζάνιο. Τα κόκκινα ρούχα. Δικό μας δημιούργημα λοιπόν είναι ο Μέγας Βασίλειος. Με αυτή ήταν φαντασία των μετέπειτα γενεών και μάλιστα πολλοί ανέβαινε και στα σπίτια και κρέμαγαν καμπανάκια μέσα από τις σκεπές, από τα τζάκια και μόλις έφτανε το καμπανάκι κάτω το χτυπάγαν και φωνάζαν τις αρχές του Μεγάλου Βασιλείου για να κάνουν αυτό που έκανε εκείνο. Και λέμε τώρα στα παιδιά σχολείο. Ποιος φέρνει τα δώρα, ο παπάς και η μαμά. Τι λέτε. Ο Αϊβασίλης το φέρνει. Εγώ σας ρωτήσω, θα το καταλάβετε σήμερα ότι το φέρνει ο Αϊβασίλης και δεν το φέρνει ο παπάς και η μαμά. Πώς σε λένε. Πώς σε λένε. Το Αγίου Κωνσταντίνου φέρνει ο Κώστας δώρο. Πώς σε λένε. Το Αγίου Αναστασίου του Πέρσου θα πάρει δώρο. Ο Βασιλάκης θα πάρει τα Αϊβασιλείου αλλά είναι και Βασίλης. Πώς σε λένε αγάπη μου. Δεν έχει σημασία. Θα πάρει όταν γιορτάζει. Εσένα πώς σε λένε. Μαρία θα πάρει τις Παναγίες. Εγώ θα πάρω τον Βαγγελισμό, η Αντωνία θα πάρει το Αγίου Αντωνίου που είναι καλή κοπέλα κτλ. Γιατί του Αγίου Βασιλείου όμως παίρνουμε όλοι και δεν το παίρνουμε σε καμιά άλλη γιορτή. Του Αγίου Βασιλείου γιατί παίρνουμε όλοι τώρα. Όλοι, ανεξαρτήτως πώς μας λένε. Γιατί κάνουμε, μιμούμαστε αυτό που έκανε εκείνος πριν 1650 χρόνια. Αυτό που έκανε εκείνος το μιμούμαστε εμείς σήμερα. Άρα, εμένα το χέρι μου το οπλίζει εκείνος να δώσω το δώρο στο παιδί μου. Αν δεν υπήρχε η μνήμη εκείνου, δεν θα του δίνα δώρο. Άρα λοιπόν, εγώ το δίνω το δώρο ή η μνήμη του Μεγάλου Βασιλείου το δίνει. Το δίνει η μνήμη του Μεγάλου Βασιλείου, ασυζητητή. Άρα εκείνος το δίνει το δώρο. Δηλαδή εγώ έκανα έτσι κι άναψα το φως και το έσβησα, εγώ έφερα το ρεύμα. Εγώ έκανα έτσι μόνο. Το δίκτυο της ΔΕΗ το στέλνει. Καταλάβατε. Να το πείτε στα παιδιά να το καταλάβουν καλά. Τα παιδιά καταλαβαίνουν ότι τους λες και τους λες πραγματικά με επιχειρήματα το καταλαβαίνουν. Όχι τους λες αόριστα, ήρθα από τη Λαπωνία. Όχι. Και μην λέτε ότι το δίνει ο παπάς το δώρο. Εξηγήστε τους. Ναι, ο παπάς το δίνει, αλλά η μνήμη το φέρνει. Και ξέρετε ποιος πεθαίνει. Αυτός που το ξεχνάμε, που δεν του κάνουμε ούτε μνημόσυνο. Αυτό σημαίνει μνημόσυνο. Φέρνω στη μνήμη τον Μακαρίτη. Αυτό λοιπόν φέρνουμε στη μνήμη μας. Αυτό που έκανε εκείνος, γι' αυτό το δώρο του Μεγάλου Βασιλείου τα φέρνει ο Μέγας Βασίλειος και όχι ο παπάς και η μαμά. Και αυτή είναι η αλήθεια. Με επιχείρημα σας το είπα. Δεν σας το είπα γιατί μου ήρθε μέσα στο κεφάλα. Λοιπόν, τώρα πάμε να κλείσουμε με το ένα πολύ ωραίο θεοφανείο που είναι από την Πάτμο. Και πώς να μην ήταν ωραίο, είναι Θεόπλαστο, που είναι το νησί της Αποκαλύψεως. Πάμε. Καλημέρα πάντες ο αδελφοί, ακούσατε τη σήμερον εορτή. Καλημέρα, καλημέρα, καλή σου μέρα Φέντη με την κερά. Έναρχη που έκαμεν ο Θεός, επίησε τη γη και των ουρανών. Δεύτερον δε πάλι από αυτά, έκαμε τα ζώα και τα φυτά. Εις ημέρας έκαμε με το φως, το δεσπότος έκαμε της νυχτός. Έκαμε τη θάλασσα ποταμούς, το Μέγαλη Ιορδάνη και αλουνούς. Καλημέρα, καλημέρα, καλή σου μέρα Φέντη με την κερά. Λοιπόν παρακαλώ σας χριστιανοί, να πανηγυρίσω με εορτή. Σήμερον τα άστρα φωτίζονται κι όλα τα νερά αγιάζονται. Σήμερον βαπτίζεται ο Χριστός εις τον Ιορδάνη των ποταμών. Καλημέρα, καλημέρα, καλή σου μέρα Φέντη με την κερά. Δώσε των πτωχών των μνημόσυνων και εις τον Ιησούν πανεμφρόσυνων. Τότε ο Χριστός μας θα χαίρεται και εις τον παράδεισον δέχεται. Καλημέρα, καλημέρα.
αυτοί που αγωνίζονται για τη χοροδία δεν είμαι εγώ, είναι ένας οι κυρίες και οι κύριοι, και όταν ήρθαμε εδώ, συσταθήκαμε μετά τον κορονοϊό πάλι και φέρνουμε κι άλλες κυρίες από να κάθονται σπίτι και κυρίως να έρθουν, αλλά εδώ παραπονιούνται οι κυρίες ότι οι μαμάδες τους αφήνουν τα παιδιά και την ώρα που κάνουν χοροδία. Λοιπόν, η εβδομάδα είχε 196 ώρες. Δεν μπορεί δηλαδή μία ώρα η γιαγιά να μην μπορεί να έρθει, και βλέπω και νεότατες γιαγιάδες. Κάθε Τετάρτη 6 ώρα. 6 ώρα. Η κυρία Φώτο και η θεία η Μαρία είναι ψυχές της χοροδίας. Λοιπόν, σας περιμένουμε να μεγαλώσουμε τη χοροδία μας και να βγούμε και πάρα έξω και να κάνουμε ανταλλαγές, γιατί είμαστε σε καλό δρόμο. Ευχαριστούμε πολύ και καλές γιορτές σε όλους. Ένα διήγημα του Φώτη του Πόντογλου, ενός Έλληνα ζωγράφου, αγεωγράφου και συγγραφέα, που το χαρακτηριστικό όλου του έργου του, είτε αυτό ήταν η ζωγραφική είτε το λογοτεχνικό του έργο, είναι η ελληνικότητα, μια επιστροφή, μια αυθεντική έκφραση της ελληνικής παράδοσης. Ένας από τους σημαντικότερους εκπροσώπους της γενιάς του 30, με μαθητές τον Τζαρούχη και τον Εγγονόπουλο. Θα διαβάσουμε το Βλογημένο Μαντρί. Κάθε χρόνο ο Άγιος Βασίλης, τις παραμονές της Πρωτοχρονιάς, γυρίζει από χώρα σε χώρα και από χωριό σε χωριό και χτυπά τις πόρτες για να δει ποιος θα τον δεχτεί με καθαρή καρδιά. Μια χρονιά λοιπόν πήρε το ραβδί του και τράβηξε. Ήτανε σαν καλόγερος ασκητής, ντυμένος με κάτι μπαλωμένα πανιόρασα, με χοντροπάπουτσα στα ποδάρια του και με ένα ταγάρι περασμένο στον ώμο του. Γι' αυτό το παίρνανε για διακονιάρι και δεν τα ανοίγανε την πόρτα. Ο Άγιος Βασίλης έφυγε λυπημένος, γιατί έβλεπε την απονιά των ανθρώπων και συλλογιζότανε τους φτωχούς που διακονεύανε, επειδή σε έχουν ανάγκη. Μόνο που ο ίδιος δεν είχε ανάγκη από κανέναν, και ούτε πεινούσε, ούτε κρύωνε. Αφού κολόδιρε από εδώ και από εκεί και αφού πέρασε από χώρες πολλές και από χιλιάδες χωριά και πολιτείες, έφταξε στα ελληνικά μέρη, που είναι φτωχός ο κόσμος. Από όλα τα χωριά πρόκρινε τα πιο φτωχά και τράβηξε κατά εκεί, ανάμεσα στα ξερά βουνά που βρισκότανε κάτι καλύδια, πειρασμένη με βεσουριά. Περπατούσε νύχτα και ο χιονιάς μπομπούσε. Η πλάση ήταν πολύ άγρια. Ψυχή ζωντανή δεν ακουγόταν εξών από κανένα τσακάλι που γάτιζε. Αφού περπάτηξε κάμποσο, βρέθηκε σε ένα απάλιο που έκοβε ο αγέρας από ένα μικρό βουνό και είδε ένα μαντρί κολλημένο στα βράχια. Άνοιξε την αυλόπορτα που ήταν κανωμένη από άγρια ρουπάκια και μπήκε στην πάντρα. Τα σκυλιά ξυπνήσανε και πιάσανε και γαργίζανε. Πέσανε απάνω του να τον σκίσουνε, μα σαν πήγανε κοντά του, σκύψανε τα κεφάλια τους και σερνόνταν στα ποδάρια του. Βρούζανε φοβισμένα και κουνούσανε παρακαλεστικά τις ουρές τους. Ο Άγιος σίμωσε στο καλύδι του τσομπάνου, χτύπησε την πόρτα με το ραβδί του και φώναξε «Ελεήστε με, χριστιανοί, για τις ψυχές των αποθαμένων σας. Και ο Χριστός μας διακόνεψε σαν ήρθε στον κόσμο τούτο». Η πόρτα άνοιξε και βγήκε ένα παλικάρι 25 χρονών, ο Τσομπάνης, με μαύρα γένια. Και δίχως να δει καλά ποιος χτυπούσε την πόρτα, είπε στον γέροντα «Πέρασε μέσα στα αρχοντικό μας να ζεσταθείς. Καλή μέρα και καλή χρονιά». Αυτός ο Τσομπάνης ήταν ο Γιάννης ο Μπάικας, που τον λέγανε Γιάννη Βλογημένο. Άνθρωπος αθώος σαν τα πρόβατά του. Αγράμματος, ολόκληρα. Μες στην καλύβα έφεγε με λιγοστό φως ένα λιχνάρι. Ο Γιάννης, σαν είδε στο φως πως ο Μουσαφίρης ήταν γέροντας καλόγερος, πήρε το χέρι του και τα ανασπάστηκε και το έβαλε απάνω στο κεφάλι του. Ύστερα φώναξε τη γυναίκα του, που κουνούσε το μωρό τους μες στην κούνια. Πήγε και εκείνη ταπεινά και φίλησε το χέρι του γέροντα και είπε «Κόπιασε παππού να ξεκουραστείς». Ο Άγιος Βασίλης στάθηκε στην πόρτα και βλόγησε το καλύβι και είπε «Ευλογημένοι να είστε, τέκνα μου, και όλο το σπιτικό σας. Τα πρόβατά σας να πληθαίνουν ως του Ιώβ μετά την πληγή, και ως του Αβραάμ, και ως του Λαβάν, και η ειρήνη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού να είναι μαζί σας».
Ο Γιάννης έβαλε ξύλα στο τζάκι και ξελόχησε η φωτιά. Ο Άγιος απίθωσε σε μια γωνιά το ταβάρι του, ύστερα έβγαλε τον παλωμένο το ράσο του και απόμεινε με το ζωστικό του. Τον βάλανε και έκατσε κοντά στη φωτιά και γύρω του φέρε και μια μαξιλάρα να του βύσει. Ο Άγιος Βασίλης γύρισε και είδε γύρω του και ξανά μπε μέσα από το στόμα του, ευλογημένο να είναι τούτο το καλύβι. Ο Γιάννης μπαινόβγαινε να φέρει τώρα και τ' άλλο, η γυναίκα του μαγείρευε. Ο Γιάννης ξανά ρίξε ξύλα στη φωτιά και μόνο μια σφεγγοβόλησε το καλύβι με μια αλλιώτικη λάμψη και φάνηκε σαν βαλάτι. Ο Γιάννης ήταν καλός άνθρωπος, όπως τον έφτιαξε ο Θεός. Φτωχός ήταν, λίγα πρόβατα είχε, μα πλούσια καρδιά. Την πτώχεια τα πλούσια. Ήταν αυτός καλός, μα είχε και καλή γυναίκα. Και όποιος τύχαινε να χτυπήσει την πόρτα τους, έτρωγε και έπινε και κοιμότανε. Και αν ήταν και πικραμένος, έβρισκε παρηγοριά. Γι' αυτό και ο Άγιος Βασίλης κόρνεψε στο καλύβι του. Ξημερώνοντας πρωτοχρονιά, παραμονή της χάρης του, και έδωσε την ευλογία του. Εκείνη τη νύχτα τον περιμένανε όλες οι πολιτείες και τα χωριά της Οικουμένης. Αρχόντιοι, δεσποτάδες, επίσημοι άνθρωποι. Πλην εκείνος δεν πήγε σε κανέναν από αυτούς. Παραπήγε στο μαντρί του Γιάννη, του ευλογημένου. Σαν βολέψανε τα πρόβατα, μπήκε μέσα ο Γιάννης και λέγει στον γέροντα: «Γέροντα, μεγάλη χαρά απόψε που ήρθες να ακούσουμε κι εμείς κανένα γράμμα, γιατί δεν έχουμε εκκλησιά κοντά μας. Μήτε κάνε ρημοκλήσει. Εγώ αγαπώ τα γράμματα της θρησκείας μας και ας μην τα καταλαβαίνω, γιατί με ξύλο απελέκητο. Μια φορά ήρθε ένας γέροντας Αγιονορίτης και μας άφησε τούτη την αγιωτική φυλάδα. Κι αν λάχει να περάσει κανένας γραμματιζούμενος καμιά φορά, το βάζω και τη διαβάζει. Εγώ όλα και όλα τα γράμματα που ξέρω είναι 3 λόγια που έλεγε ένας γραμματιζούμενος που έβγαζε λόγο στο χωριό. Ήτανε μεσάνυχτα. Ο αγέρας βομπούσε. Ο Άγιος Βασίλης σηκώθηκε απάνω και στάθηκε γυρισμένος κατά την Ανατολή. Έκανε το σταυρό του 3 φορές, ύστερα έσκυψε και πήρε από το ταβάρι του μια φυλάδα και είπε: «Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων». Ο Γιάννης πήγε και στάθηκε από πίσω του και σταύρωσε τα χέρια του. Η γυναίκα του, αφού βίζαξε το μωρό, πήγε και εκείνη και στάθηκε κοντά στον άντρα της. Και ο γέροντας είπε: «Το Θεός Κύριος και το πολιτίκιο της περιτομής, μορφήν αναλυότος ανθρωπίνην προσέλαβες», χωρίς να πει και το δικό του το απολυτίκιο, που λέγει «Εις πάσαν τη γην εξήλθεν ο φθόγκος σου». Έψελνε γλυκά και ταπεινά και ο Γιάννης και η Γιάννενα τον ακούγανε με κατάνοιξη και κάνανε το σταυρό τους. Και είπε ο Άγιος Βασίλης τον όρθρο και τον κανόνα της εορτής: «Δεύτε λαοί άσομεν», χωρίς να πει το δικό του κανόνα. «Σου τη φωνή έδι παρήνε βασίλειε». Κι ύστερα είπε όλη τη λειτουργία και έκανε απόλυση. Καθίσανε στο τραπέζι και φάγανε. Ο Άγιος Βασίλειος ο Μέγας, ο Γιάννης ο Ευλογημένος, η γυναίκα του και ο Μπαρμπαμάρκος ο Βουβός που τον είχε συμμαζέψει ο Γιάννης και τον βοηθούσε. Και σαν αποφάγανε έφερε η γυναίκα του τη βασιλόπιτα και την έβαλε πάνω στο σοφρά. Και ο Άγιος Βασίλης πήρε το μαχαίρι και σταύρωσε τη βασιλόπιτα και είπε εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και έκοψε το πρώτο κομμάτι και είπε του Χριστού. Ύστερα έκοψε το δεύτερο και είπε της Παναγίας. Ύστερα έκοψε το τρίτο και δεν είπε του Αγίου Βασιλείου, αλλά είπε του νοικοκύρη, του Γιάννη του Ευλογημένου. Πετάγε το Γιάννης και λέει: «Γέροντα, ξέχασες τον Άγιο Βασίλη». «Αλήθεια, τον ξέχασα», λέει ο Άγιος. Και έκοψε ένα κομμάτι και είπε του δούλου του Θεού Βασιλείου. Ύστερα έκοψε πολλά κομμάτια και σε καθένα από αυτά έλεγε της νοικοκυράς, του μωρού, του δούλου του Θεού Μάρκου του Μογιλάνου, του σπιτιού, των ζωντανών, των φτωχών. Λέει πάλι ο Γιάννης στον Άγιο: «Γέροντα, γιατί δεν έκοψες για την αγιοσύνη σου?» «Έκοψε, ευλογημένε», λέει ο Άγιος. Μα ο Γιάννης δεν κατάλαβε τίποτα ο καλότυπος. Έστρωσε η γυναίκα του για να κοιμηθούνε. Σηκωθήκανε να κάνουν την προσευχή τους. Ο Άγιος Βασίλης άνοιξε τις απαλάμες του και είπε τη δική του ευχή, που τη λέγει ο παπάς στη λειτουργία.
Κύριος ο Θεός μου, είδα ότι ουκ ημί άξιος ουδέ ικανός, ή να υπό τη στέγην εισέλθεις του οίκου της ψυχής μου. Σαν τελείωσε την ευχή και ετοιμαζόταν να πλαγιάσουμε, του λέει ο Γιάννης, εσύ γέροντα που ξέρεις γράμματα, πες μας, σε ποια παλάτια άραγε πήγε απόψε ο Άγιος Βασίλης? Οι άρχοντες και οι βασιλιάδες τι αμαρτίες μπορεί να έχουν? Εμείς οι φτωχοί είμαστε αμαρτωλοί και κακορίζικοι, επειδή η φτώχεια μας κάνει και κολλαζόμαστε. Ο Άγιος Βασίλης δάκρυσε. Σηκώθηκε πάλι πάνω, άπλωσε τις παλάμες του και ξαναείπε την ευχή αλλιώτικα. Κύριε ο Θεός μου, είδας ότι ο δούλος σου, Ιωάννης ο απλούς, εστίν άξιος και ικανός, ή να υπό την στέγην αυτού εισέλθεις, ότι νήπιος υπάρχει, και τον τιούτον εστίν η βασιλεία των ουρανών. Όμως και πάλι δεν κατάλαβε τίποτα ο Γιάννης ο πληγημένος, ο Γιάννης ο καλότυχος. Καλώς ήρθατε σε όλους, με υγεία. Καλές γιορτές με υγεία σε όλους μας. Πριν κάποιο καιρό, ο Μακαριώτος Αρχιεπίσκοπος ανέθεσε στην κυρία Δήμητρα Λιάδη να μαζέψει κάποιους δασκάλους για να φέρει μουσικά όργανα εδώ στο χωριό μας. Είναι υπεύθυνη λοιπόν πλέον η κυρία Δήμητρα, μάζεψε δασκάλους και είδε και εδώ στη βιβλιοθήκη μας ότι έχουμε ένα ωραίο πιάνο. Και λέει, μήπως χρειάζεται εσείς μια δασκάλα του πιάνου? Και μας έφερε την κυρία Σόνη Γεωργακοπούλου, η οποία εμβάζεται και σε άλλα ορία, είναι άξια δασκάλα, ήδη έχουν μάθει τα παιδάκια παρόλο που τώρα έχουν ξεκινήσει, έχουν αρχίσει και προχωράνε πολύ ωραία. Και θα τα θαυμάσουμε. Ευχαριστούμε και την κυρία Δήμητρα Λιάδη και την κυρία Σόνη. Σε όλους καλές γιορτές να έχουμε και καλή πρωτοχρονιά με υγεία και χαρά. Θα ξεκινήσουμε με την Ελεονόρα Χέτα που θα μας παίξει τα ποτικάκια. Συνεχίσουμε με την Νεφέλη Κατσιφή. Έλα, Νεφέλη μου, θα μας παίξει τα πρωτογράφια.
Η Μαρία Μεταξά θα μας παίξει μία σπουδή από το Τζέρνι και τα κάλαντα πρωτοχρονιάς. Η Αναστασία Σιδέρη θα μας παίξει από το βιβλίο του Έστερ το Wanderer Show και την Άγια Νύχτα.
Σειρά έχει Casey Αγκόλη. Η Casey έχει κάνει μόνο 2 μαθήματα και θα μας παίξει το Χιόνια στο Καπαναριό. Σειρά έχει η Αποστολία Αριάδη Θεοδόρου. Θα μας παίξει από τον Έστερ το Masked Ball και τα κάλαντα Χριστουγέννων. Η Μελισσίνη Κατσιφή θα μας παίξει από τον Έστερ το τραγουδάκι Ρομάνς και το Deck the Halls. Thank you.
Νίκος Μπούρας θα μας παίξει ένα τραγουδάκι από τον πρώτο Μπαχ, το Μουζέτ. Ο Γιάννης Μπούρας, ναι. Συγγνώμη. Το άκουσα μαζί με τα παιδιά. Και θα μας παίξει και μία σπουδή από τον Τιβερνουά. Και η Χριστίνα Ξιναροπούλου θα μας παίξει πάλι από το πρώτο Μπαχ το Dance και το The Carol of the Bells.
μαζί θα τραγουδήσουμε το μικρό τυμπανιστή. κομμάτια σας στο πιάνο, θα πάρετε και ένα δωράκι, θα σας δώσει η δασκάλα σας εδώ. Συγχαρητήρια και στους γονείς που τα καθοδηγούν, που τα εμψυχώνουν, που θέλουν τα παιδιά τους να έχουν μια ολοκληρωμένη παιδεία. Συγχαρητήρια σε εσάς. Και πάλι να ευχαριστήσω την κυρία Δήμητρα Λιάπη που οργάνωσε το τμήμα αυτό και μας έφερε και τη δασκάλα εδώ. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Σόνη Γεωργακοπούλου που μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα κατάφερε και τα παιδιά σας παίξανε τόσο ωραία κομμάτια. Σας ευχαριστούμε, σας ευχαριστώ και την ψυχολογία με τον δάσκαλο που εμπλούτησε τόσο ωραία την απόψινή μας εκδήλωση και τον Δημήτρη Θεοδόρου που μας είπε το χριστουγεννιάτικο διήγημα. Σας ευχαριστώ όλους σας, καλά Χριστούγεννα να έχετε. Ευχαριστώ πολύ.